Δεν μπορείς να φανταστείς τι έκανε αυτός ο άντρας. Ένας επισκέπτης κοιμόταν στο ξενοδοχείο, στο οποίο αυτός ο τυπάς ήταν διευθυντής. Αργά το βράδυ, ο διευθυντής μπήκε κρυφά στο δωμάτιο του επισκέπτη και ξεκίνησε να του πιπιλάει τα πατουσάκια. Ο άνθρωπος ξύπνησε και τον είδε και κάλεσε την αστυνομία. Τον συνέλαβαν και τώρα κρατείται μέχρι να πληρώσει το πρόστιμο των 27.000 ευρώ. Διάσημες φωτογραφίες που αποκαλύφθηκαν ψεύτικες. Αυτή η φωτογραφία του πιλότου που βγάζει selfie έξω από το παράθυρο είναι ψεύτικη, καθώς η selfie που έβγαλε είναι στο έδαφος. Σίγουρα θα έχεις δει αυτό το λιοντάρι στην αρχή κάποιας ταινίας. Όταν τραβήχτηκε αυτή η φωτογραφία έγινε χαμός, καθώς όλοι πίστευαν πως έτσι τραβήχτηκε εκείνη η εισαγωγή. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματική φωτογραφία του λιονταριού που κάνει εξετάσεις MRI. Μια γελάδα που κάθεται σε αυτοκίνητο. Όχι. Η συγκεκριμένη φωτογραφία ισχυρίζεται πως τραβήχτηκε λίγο πριν το ατύχημα με τους δίδυμους πύργους. Στην πραγματικότητα δεν υπήρχε κανένα αεροπλάνο. Φίλοι, να ξέρεις, εάν κάποτε κερδίσω τον Τζόκερ θα πάω ταξίδι στο φεγγάρι. Εγώ άμα κερδίσω τον Τζόκερ θα πάρω περισσότερα χρήματα και θα πάω πιο μακριά, στον ήλιο. Hello, θα καείς. Hello, θα πάω βράδυ. Ρε φίλε, τι κάνεις? Δεν μπορώ να καταλάβω ποιο ποτήρι δηλητηρίασα. Οκ, τι θα έλεγες να δοκιμάσουμε και οι δύο από ένα ποτήρι για να δούμε ποιο από τα δύο έχει το δηλητήριο? Οκ, ας το κάνουμε. Καλή επιτυχία. Τίποτα? Όχι. Αυτό είναι πολύ περίεργο, γιατί ξέρω ότι έκανα σωστά τη συνταγή. Κάτσε, αυτή είναι η συνταγή για το δηλητήριο? Ναι. Ωραία, άσε με να ρίξω μια ματιά. Όλα φαίνονται μια χαρά. Είσαι καλά? Όχι, δηλητηρίασα τα γυαλιά αντί να δηλητηριάσω τα γυάλινα ποτήρια. Αδερφέ! Τι έγινε, γιατί αναπνέεις τόσο δύσκολα? Πέταξα μια μπάλα στο παράθυρο της γειτόνισσας. Οκ, αυτό είναι δικό σου πρόβλημα. Σε παρακαλώ, πες ότι ήμουν μαζί σου. Αυτό το μικρό σκουλίκι πέταξε μια μπάλα στο παράθυρό μου. Θα το πληρώσετε, αλλιώς ήταν μαζί μου όλη την ώρα. Ναι! Αυτό δεν γίνεται, τον είδα με τα μάτια μου. Όχι, ήταν μαζί μου και βγήκαμε με την Μιν και τον Θασέ. Ποια είναι η Μιν και ο Θασέ? Μην ξαναμιλήσεις. Θα σε σπάσω. Σε πιάσα, δεν θα πας πουθενά. Συνάδελφε, τον έχω πιάσει. Μάλιστα, σε 5 λεπτά είμαι εκεί. Τώρα πες μου, για ποιον δουλεύεις? Θα σου δώσω 5 εκατομμύρια αν με αφήσεις να φύγω. Τι λες ρε, νομίζεις θα τα πάρω? Πού είναι? Δεν θα πιστέψεις τι έγινε. Τον είχα στα χέρια μου όταν από το πουθενά ήρθε ένας υπτάμενος δίσκος μαζί με εξωγήινους και τον πήρε στον ουρανό. Τι απίστευτο. Ναι, σου λέω. Να σε ρωτήσω, ξέρεις πόσο κοστίζει μια Λαμποργκίνη? Πού να ξέρω πόσο κοστίζει μια Λαμποργκίνη? Μια κατσαρίδα στο δωμάτιο. 1 λεπτό μετά. Τι κάνεις εκεί, αερόμπικ? Όχι, αεροζόλ. Οι μαθητές ετοιμάζονται να φύγουν. Σταματήστε να μαζεύετε τις τσάντες σας. Μας έχει μείνει ακόμα 1 λεπτό μάθημα. Κυρία, Για πες. βάζω στοίχημα ότι δεν μπορείς να το διαβάσεις αυτό. Στοιχηματίζω τι μπορώ. Αυτή είναι έτσι πάπια, αυτή είναι κρατάς πάπια, αυτή είναι μία πάπια, αυτή είναι χαζή πάπια, αυτή είναι απασχολημένη πάπια, αυτή είναι για πάπια, αυτή είναι 60 πάπια, αυτή είναι δευτερόλεπτα πάπια. Τώρα θέλω να διαβάσεις την τρίτη λέξη από κάθε πρόταση. Άντε καλά, έτσι κρατάς μια χαζή απασχολημένη για 60 δευτερόλεπτα. Μαρία, ο μπαμπάς είναι σπίτι? Hello, ο μπαμπάς δεν είναι σπίτι, είναι άνθρωπος. Hello, δεν σε ρώτησα αν είναι άνθρωπος, σε ρώτησα αν είναι στο σπίτι. Hello, είσαι με τα καλά σου? Όχι, με τις πιτζάμες. Hello, από πού το πήρες αυτό? Το έχω ξανακούσει αυτό, το χαμόγελο, είναι πανέμορφο. Όχι, αυτό το φούτερ είναι ό,τι χειρότερο. Παύλε, τι λες? Θες να παίξουμε κρυφτό μέχρι να έρθει η μαμά σου να σε πάρει? Όχι, όχι κρυφτό.
Γιατί? Όταν ήμουν μικρός, ο μπαμπάς μου είπε να παίξουμε κρυφτό. Μου είπε να κλείσω τα μάτια μου και να μετρήσω μέχρι το 10. Όταν τα άνοιξα όμως δεν ήταν πουθενά. Τον έψαχνα για πολλές μέρες, για πολλούς μήνες, για χρόνια. Αλλά δεν το βρήκα ποτέ. Αχ, συγγνώμη, αυτό είναι πολύ λυπηρό. Ναι, και μάλλον δεν θα μάθει ποτέ ότι κέρδισα το Τζόκερ. Έλα ρε γε μου, εδώ είμαι, είχα πάει να φέρω το γάλα. Έλα, πιάσε! Μπρο, πήγε στην αυλή της γειτόνισσας. Όχι, συγγνώμη φίλε. Δεν πειράζει, πάω να την πάρω. Τι κάνεις στην αυλή μου? Συγγνώμη κυρία, απλά ήρθα να πάρω την μπάλα μου. Η μπάλα που κρατάς είναι δική μου, επειδή είναι στην αυλή μου. Όχι, είσαι χαζή. Τι με είπες? Wow, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ο γιος σου με αποκάλεσε χαζή. Αγόρι μου, εάν αυτό που λέει είναι αλήθεια, πες τη συγγνώμη τώρα. Α, καλά. Συγγνώμη που σας αποκάλεσα χαζή. Νόμιζα πως το ξέρατε. Δύο φίλοι παίζουν PlayStation. Παιδιά, μπορώ να παίξω μαζί σας? Αδερφέ, σε μια ώρα τελειώνουμε. Μπορείς να παίξεις μετά. Ναι, μικρέ, πήγαινε μέσα. Μην του ξαναφωνάξεις. Μόνο εγώ μπορώ να του μιλάω και να του φωνάζω. Επειδή είναι αδερφός μου, έγινα κατανοητός. Καλά, ρε φίλε, σιγά το πράγμα. Πω. Και μην τολμήσεις να του ξανα. Αγγλικά ή ισπανικά? Baby, you got something. Σε έπιασα τώρα. Μπορώ να πειράξω τον αδερφό σου όσο θέλω. Hope you find peace for yourself. Ελληνικά. Πόρε φίλε, ήταν απίστευτα σήμερα. Ναι ρε φίλε, ειδικά όταν... Τι έγινε? Κοίτα εκεί, κοίτα. Ένα ποντίκι, τι θα κάνουμε? Εμένα ρωτάς? Να πάρω τηλέφωνο τη ρεσεψιόν. Ρεσεψιόν, πώς μπορώ να βοηθήσω? Ναι, γεια σας. Τι έγινε κύριε? Δεν ξέρω πώς να το πω τώρα. Απλά πείτε το. Ξέρετε την ταινία Tom και Jerry? Ναι. Και... λοιπόν, ο Τζέρι είναι εδώ. Δύο φίλοι γελάνε στο λεωφορείο. Παιδιά, κάντε ησυχία. Λοιπόν, εάν δεν κλείσετε τα στόματά σας, θα φύγετε από το λεωφορείο. Να σε ρωτήσω. Τι θες? Αγαπάς τη δουλειά σου? Εννοείται πως αγαπάω τη δουλειά μου. Γιατί? Επειδή είμαι το αφεντικό του αυτού μου και κανείς δεν μπορεί να μου πει τι να κάνω. Οκ. Κάνε μια στάση τώρα. Ωχ, Θεέ μου, ένα λιοντάρι! Όχι, θα πεθάνουμε! Τι κάνεις? Το ξέρεις ότι αυτό δεν θα σε βοηθήσει να ξεφύγεις από το λιοντάρι, σωστά? Ναι, το ξέρω, δεν χρειάζεται να ξεφύγω από το λιοντάρι. Χρειάζεται να ξεφύγω από σένα. Τι ξεκινάει πάντα με ταφ και τελειώνει σε γιώτα? Τι? Σωστά! Μπρο, οι λάμπες ήταν τόσο καλή ιδέα που έγιναν το σύμβολο της καλής ιδέας. Wow! Μη φωνάζεις! Όταν χασμουριόμαστε, οι κουφοί νομίζουν ότι φωνάζουμε. Οι γιατροί εύχονται να αρρωστήσεις, οι δικηγόροι εύχονται να μηνυθείς, οι μηχανικοί να πάθεις πρόβλημα με το αυτοκίνητο. Αλλά μόνο ένας κλέφτης σου εύχεται καλή ζωή. Ναι ρε, αλλά σου εύχεται καλή ζωή για να σε κλέψει. Καλά λες.